Τούλα, ξέρεις που τη σπούδασα τη ζωή από μικρός? Στην οικοδομή. Really? Μάλιστα στην οικοδομή. Είχαμε ένα γιαπί απέναντι από το σπίτι και τους έβλεπα όλη μέρα τους φουκαράδες τι υδρότα χύνανε για το μεροκάματο. Το πυλοφόρι στον ώμο και βούρ στη σκαλωσιά. Και εγώ ήταν η καρδιά μου. Τι να πεις? Πού είναι κι αυτός ο Γρηγόρης? Βρε Γρηγόρη μου, έλα να σε δω, μην κάνεις φασαρία, για μια καλή μέρα πέρασα. Έρχομαι, πείτε τα εσείς. Χάρηκε που ήρθες. Άστο να σε περιποιηθεί, περνά πολύ χοντρουλούκι. Ακόμα κολλημένος με την καμελοπάρδαλη, Έχει σαλτάρει, τη βλέπει μπροστά του, την ακούει στον ύπνο του. Το τι έχουμε περάσει κι εγώ και ο Μίτσος. Φαντάζομαι. Ο Μίτσος ποιος είναι? Δεν ξέρεις το Μίτσο? Όχι. Είναι ο τρίτος της παρέας. Καλά, αυτό το χαμένο δεν τρέπεται λιγάκι? Δεν σου μίλησε ποτέ για το Μίτσο? Όχι. Πώς μου μίλησε? Εγώ αφηρημένη. Γιατί τον έχω ικανό να μην τον έχει αναφέρει καν. Όχι, ίσα. Μπορώ να σου πω πιο πολύ για το Μίτσο μου μιλούσε παρά για σένα. Δεν ζηλεύω. Είναι κολλητός μου. Το ξέρεις ότι είναι από τη Μαδαγασκάρη? Μη με τρελαίνεις τώρα. Και το Μίτσος? Εγώ τον βάφτισα έτσι. Αχα. Κάτι εξωτικό μου κάνει. Φαντάζομαι μελαψός, γεροδεμένος. Γεροδεμένος, ναι. Μελαψός δεν θα το έλεγα. Μάλλον πρασινοκίτρινος. Πρασινοκίτρινος. Όχι προς το χλεμπονέ, προς το πράσινο του μαρουλιού περισσότερο. Είναι περίεργη ράτσα. Μα να στο τόνεις μεσημεριάτικα. Πού είναι τώρα? Μέσα, δεν έχει κέφι αυτό τον καιρό, μαδάει και καταλαβαίνεις. Α, μάλιστα. Όταν λες μαδάει, αλλάζει δέρμα 4 φορές το χρόνο. εννοείς κάτι σαν peeling? Δεν άργησα, στο πει και φύ. Αχ, κοίτα τι έκανε. Καλέ να σας δω ήρθα. Δεν τρέπεσαι? Εσύ όταν ήρθα στην Αυστραλία έγινε αισθησία. Πω μια ομελέτα και κάνω και δίαιτα. Πρέπει μέχρι το γάμο να χάσω 11 κιλά. Πότε είναι ο γάμος? Την άλλη εβδομάδα. Θα έρθετε, δεν το συζητώ. Δεν τυπώσανε προσκλητήρια, αλλά μου πει θέλω να σας το πω. Θα έχει και φαΐ. Με τη Στέλλα Νύφη και την Τούλα Κουμπάρα είναι να ρωτάς τέτοια πράγματα? Πρώτα διαλέξαμε catering και μετά το γαμπρό. Εντάξει, εγώ θα έρθω. Πες του και του Μίτσου αν θέλει. Δεν πολύ πάει σε γάμους. Δεν γουστάρει τέτοια σκηνικά. Μη μας κάνει τώρα το δύσκολο ο κύριος Μίτσος. Φέρε να σας γράψω μέρα και ώρα. Εγώ την άλλη εβδομάδα δεν θα είμαι εδώ. Πού θα πας? Άστο, είναι μεγάλη κουβέντα. Πάντως δεν θα μπορέσω να έρθω στο γάμο. Δώσε στη Στέλλα τις ευχές μου. Ευχαρίστως. Και στα δικά μας η Λεύτερη. Καλή λευτεριά να έχουμε. Καλώς βρεθήκαμε. Άντε αγοράκια μου, καλές τύχες να έχουμε όλοι μας. Έλα, θα κρυώσει. Άντε φέρε και τα δικά σας. Μόνο μου θα τρώω. Εξαιρετικά. Ψήνεις κάτι? Έκαψα το παρελθόν μου. Και καλά το έκανες τέτοιο που ήταν. Τι κάνεις εκεί? Μαζεύω κάτι τελευταία. Αύριο το βράδυ σαλούτες αμίγος. Πού πάμε? Τα απολύτως απαραίτητα έχω πάρει. Τα υπόλοιπα... Εγώ τι να πάρω μαζί μου? Γιατί κάνεις ότι δεν καταλαβαίνεις? Αφού με βλέπεις από προχθές που πακετάρω. Μόνος μου φεύγω. Το έχω ανάγκη, το ξέρεις. Λάζαρε! Λάζαρε!
Στο καλό. Άντε, γεια. Α, κάτσε μισό. Αυτό είναι για σένα. Τι είναι αυτό, δώρο? Είπα εγώ δώρο. Καλά, ντε. Ξαφνιάστηκα, γιατί δεν μου έχεις κάνει ποτέ. Το φύλαγες τόσα χρόνια να μου το πεις κι αυτό. Έλα, μωρέ γκρινιάρη. Για να δω τι είναι. Είναι αυτοί, πώς τους λέγανε, ο Στάτλερ. Το Waldorf. Ναι ρε εσύ. Πού τους βρήκες? Έτσι φανταζόμουν πως θα ήμασταν όταν γεράσουμε. Σκατόγεροι. Γεροτζαναμπέτιδες. Θα καθόμασταν και θα σχολιάζαμε τους άλλους. Και θα σπάγαμε πλάκα μαζί τους. Γιατί η ζωή τελικά είναι μια τεράστια πλάκα. Ρε Λεζαράκο, δεν χανόμαστε. Αυτά τα είπαν κι άλλοι. Μη χαθούμε ρε. Τα λέμε. Πάρε κανένα τηλέφωνο. Και μετά από χρόνια ειδοποιούν τον έναν για την κηδεία του άλλου. Σκάσε γουρσούζι. Σε ευχαριστώ. Αυτοί οι δύο είναι ο ένας στο τέρι του αλλού. Θα ξαναβρεθούν άμα ποτέ ξαναβρεθούμε κι εμείς. Σύμφωνοι. Θα ξαναβρεθούμε. Θα δεις. Γεια σου φιλαράκι. Θα σου τηλεφωνήσω. Μην οργίζεσαι. Όπως έρθουν.